Θα πάμε στο νησί να συναντήσουμε τον κύριο Στέφανο Γκίκα. Είναι υφυπουργός ναυτιλίας νησιωτικής πολιτικής αλλά και βουλευτής του νησιού των Φεάκων. Ο κύριος Γκίκας χαρακτήρισε την ημέρα ως πολύ σημαντική και για το θαλάσσιο τουρισμό αλλά και για τον τουρισμό γενικότερα του νησιού. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Καλησπέρα, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Πράγματι μια σημαντική μέρα για την Κέρκυρα και θα έλεγα και για την ευρύτερη περιοχή, διότι μια υπερσύγχρονη μαρίνα θα γίνει σε πολύ λίγα χρόνια, θα είναι σε λειτουργία, με δυνατότητα ελιμενισμού 400 περίπου σκαφών, εκ των οποίων τα 98 θα είναι και μέγα γιότ. Μάλιστα θα έχει τη δυνατότητα να ελιμενίζεται και το μεγαλύτερο γιότ των 140 μέτρων. Μια επένδυση που θα φέρει πολλά ωφέλη στην τοπική κοινωνία, αρκεί να σας πω ότι οι μελέτες δείχνουν ότι ένας τουρίστας που έρχεται με θαλάσσιο σκάφος αφήνει 2-5 φορές περισσότερα χρήματα στην τοπική κοινωνία από έναν τουρίστα ξενοδοχείου. Και επίσης για κάθε 1 ευρώ ελιμενισμού, 5 με 10 ευρώ πάνε στην τοπική κοινωνία. Αυτό είναι το βασικότερο. Ακριβώς. Οπότε είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Είχαμε σήμερα στο ΤΑΙΠΕΔ την υπογραφή. Τώρα μένει βεβαίως να εκπονηθεί η σύμβαση για να κυρωθεί από τη Βουλή των Ελλήνων για να ξεκινήσει αυτό το μεγάλο έργο. Να πω ότι ανάδοχος είναι η Λάμδα Marinas Investment, που είναι θυγατρική της Λάμδα Development, που είναι η ίδια η μεγάλη εταιρεία που έχει αναλάβει το ελληνικό. Άρα είναι μια επένδυση που θα ξεπεράσει τα 50 με 60 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε ότι γίνεται εκ του μηδενός μια μαρίνα και βεβαίως στο δημόσιο θα αφήσει πάνω από 90 εκατομμύρια. Μάλιστα. Άρα είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη σημερινή για την Κέρκυρα. Πάντως κύριε Υπουργέ, θα πρέπει να γνωρίζει και ο κόσμος ότι αυτά τα μέγα γιότ και τα γιότ, τα πολυτελή σκάφη, πρέπει να έχουν και υποδομές. Το νησί έχει τις υποδομές τις κατάλληλες. Φαντάζομαι έχει χρόνο να βελτιώσει κάποιες υποδομές που απαιτούνται, έτσι δεν είναι? Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε θέμα με τις υποδομές, κυρίως με την ίδρυυση, που αυτή τη στιγμή είναι το μείζον πρόβλημα. Όμως υπάρχει ένας σχεδιασμός και πολύ σύντομα, μέσα δηλαδή σε αυτή τη βδομάδα, θα γίνουν συσκέψεις διυπουργικές για να αποφασιστεί το θέμα της ίδρυυσης. Και επίσης υπάρχει και ένα ζήτημα με την οδοποιία, που και εκεί γίνονται παρεμβάσεις με παρακάμψεις. Όμως θέλω να πω ότι έχουμε ένα από τα πιο σύγχρονα αεροδρόμια της Ελλάδος. Και αυτό είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Ναι, σύγχρονα λιμάνια, όπως είναι το λιμάνι της Κέρκυρας, της κεντρικής Κέρκυρας. Οπότε επενδύουμε τώρα στο θαλάσσιο τουρισμό και δεν είναι μόνο η Μαρίνα Μέγα Γιότ. Είναι και η Μαρίνα στην Νότια Κέρκυρα, είναι και η Μαρίνα στην πόλη της Κέρκυρας, στην καρδιά της παλιάς πόλης της Σπηλιά και η Μαρίνα στο Βορρά. Και βεβαίως ακολουθούν και έργα λιμενικών υποδομών σε άλλες περιοχές του νησιού. Νομίζω ότι υπάρχει αυτός ο προγραμματισμός και βεβαίως γι' αυτό είμαστε εδώ, να επιταχύνουμε τις διαδικασίες. Θεωρώ ότι η Κέρκυρα πραγματικά τοποθετείται με αυτή την επένδυση στην κορυφή του γιότινγκ, διότι το Αιγαίο έχει τα πρωτεία. Η Κέρκυρα ήταν η βασίλισσα μέχρι τώρα και φαντάζομαι, θεωρώ σίγουρο ότι θα κατακτήσει την κορυφή, γιατί 400 γιότ και 90 μέγα γιότ μέσα σε αυτή τη μαρίνα είναι πραγματικά κάτι εξαιρετικό και εσείς το γνωρίζετε καλύτερα. Ακριβώς. Και να σας πω και την διάσταση την άλλη, ότι στην απέναντι ακτή, στη Θεσπρωτεία, που παραχωρήθηκε το λιμάνι της Ιγουμενίτσας στον Όμιλο Γκριμάλντι, υπάρχει εκεί, μάλιστα το υποστήριξα εγώ στη Βουλή των Ελλήνων, υπάρχει εκεί σαφής υποχρέωση των επενδυτών για δημιουργία μαρίνας και εκεί, στην πόλη της Ιγουμενίτσας, με 340 θέσεις, αν δεν κάνω λάθος. Άρα βλέπετε ότι δημιουργείται μία λεκάνη για τον θαλάσσιο τουρισμό, ένα κέντρο του θαλάσσιου τουρισμού, που αυτό θα φρενάρει τη ροή θαλάσσιου τουρισμού προς ανταγωνιστικές χώρες, διότι οφείλω να σας πω ότι και στην Αλβανία, πολλό δε μάλλον στο Μοντενέγκρο, στην Κροατία, στην Ιταλία, Dubrovnik, υπάρχουν μεγάλες υποδομές. Οπότε αυτή η επένδυση συνολικά στην περιοχή μας είναι πολύ σημαντική για να μείνουν εδώ αυτά τα σκάφη. Και εγώ ως επτανήσιος θέλω να πω κύριε Υπουργέ ότι πρέπει να δείτε λίγο και όλα τα νησιά έτσι ώστε να φρενάρουν σε εισαγωγικά μέσα τα πολυτελή σκάφη σε όλα τα νησιά. Κεφαλονιά, Λευκάδα, Ζάκυνθο. Βεβαίως υπάρχει ένα μεγάλο πρόγραμμα επενδύσεων στο θαλάσσιο τουρισμό που δεν είναι όπως σας είπα μόνο τα νησιά μας αλλά είναι
και οι πυρωτικές ακτές. Στη Βόνισσα, για παράδειγμα, πρόκειται να γίνει μια μεγάλη μαρίνα, τεράστια μαρίνα εκεί. Επίσης, σε όλη τον νομό Θεσπρωτείας, τώρα είναι 200 θέσεις ελιμενισμού, πρόκειται να φτάσουν, σύμφωνα με το σχέδιο, τις 740, πιο κάτω στη Λευκάδα βεβαίως, και συνεχίζουμε και πιο κάτω. Το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, οτιδήποτε έρχεται προς γνωμοδότηση για να περάσει η Επιτροπή Σχεδιασμού και Ανάπτυξης Λιμένων, ΕΣΑΛ, είμαστε θετικοί. Θέλουμε να υπάρχει επένδυση στο θαλάσσιο τουρισμό και βεβαίως αυτό θέλει και το Υπουργείο Τουρισμού και η κυρία Κεφαλογιάννη που ήμασταν μαζί σήμερα το πρωί. Οπότε οι τοπικοί άρχοντες των υπόλοιπων νησιών πρέπει να φροντίσουν να έχουν τις μελέτες τους, να έχουν την οργάνωσή τους για να τα φέρουν στο Υπουργείο, να τις φέρουν στο Υπουργείο. Αυτό καταλαβαίνω. Είπατε μια πολύ σωστή λέξη, μελέτες. Είναι πολύ σημαντικό σήμερα στις μέρες μας να υπάρχουν μελέτες όχι μόνο για τα θέματα των μαρινών, γενικώς για τα θέματα των έργων. Χρήματα υπάρχουν πραγματικά που βρίσκονται μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από προγράμματα, παραδείγματος χάρη αγροτικής ανάπτυξης, τουρισμού, των ναυτιλίας. Εμείς θα διαθέσουμε πάνω από 300 εκατομμύρια για λιμενικές υποδομές σε νησιά, όμως πρέπει να υπάρχουν μελέτες. Ναι. Και εδώ είναι ένα ζήτημα. Να τα ακούν οι τοπικοί άρχοντες στα υπόλοιπα νησιά και στις υπόλοιπες περιοχές. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, επειδή γνωρίζω ότι την πίεση του χρόνου, θέλω να σας ευχαριστήσω ξανά θερμά για τον χρόνο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ για το βήμα. Χαιρετισμούς στην όμορφη Πάτρα. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ, κύριε Υπουργέ.